Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη μάθημα. Αυτό το βίντεο είναι για εσάς που γνωρίζετε ήδη πώς σχηματίζονται ο αόριστος και ο παρατατικός. Επειδή παρατήρησα ότι είναι αρκετά δύσκολο για πολλούς να επιλέξουν σε ορισμένες περιπτώσεις ανάμεσα στους δύο χρόνους, κυρίως επειδή στα ελληνικά συχνά χρησιμοποιούμε παρατατικό, εκεί που στα αγγλικά χρησιμοποιούμε αόριστο, σκέφτηκα σήμερα να δούμε εκείνες τις λέξεις που μας βοηθάνε να επιλέξουμε τον σωστό χρόνο και στο τέλος αυτού του βίντεο θα κάνουμε μία άσκηση για να δούμε εάν τα έχουμε καταλάβει όλα. Για πάμε! Όπως είδαμε στο προηγούμενο μάθημα, υπάρχουν πάντοτε λέξεις ή φράσεις που δείχνουν ότι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε παρατατικό. Για παράδειγμα, τα επιρρήματα συχνά, πάντα, συνήθως, σπάνια, συνέχεια ή οι φράσεις «όταν ήμουν παιδί», «όταν ήμουν μικρός» ή «μικρή», «όταν ζούσα σε ένα συγκεκριμένο μέρος», «όλη την ημέρα», «όλο τον μήνα», «όλη την εβδομάδα», «όλο τον χρόνο». Πρέπει να θυμόμαστε ότι τον παρατατικό χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να πούμε πως μία πράξη που έγινε στο παρελθόν είχε διάρκεια ή επαναλαμβανόταν. Για να δούμε μία πράξη που είχε διάρκεια. Εχθές, όλη την ημέρα διάβαζα. Για να δούμε τώρα και μία πράξη που επαναλαμβανόταν. Όταν ήμουν μικρή, κάθε πρωί έπινα γάλα. Η φράση «όταν ήμουν μικρή» δείχνει ότι μιλάμε για μία παρελθοντική πράξη, ενώ η φράση «κάθε πρωί» δείχνει ότι η πράξη επαναλαμβανόταν. Από την άλλη, χρησιμοποιούμε τον αόριστο όταν μιλάμε για κάτι που έγινε στο παρελθόν μία φορά και δεν είχε διάρκεια ή δεν μας ενδιαφέρει αν είχε διάρκεια, γιατί μας νοιάζει μόνο το αποτέλεσμα της πράξης. Για να δούμε μία πράξη που έγινε στο παρελθόν μία φορά και δεν είχε διάρκεια. Εχθές τηλεφώνησα στον Δημήτρη. Για να δούμε τώρα μία πράξη που έγινε στο παρελθόν και δεν με ενδιαφέρει αν είχε διάρκεια, γιατί με νοιάζει μόνο το αποτέλεσμα. Έμαθα ισπανικά όταν ήμουν μικρή. Το ρήμα «έμαθα» είναι στον αόριστο, γιατί δεν με νοιάζει πόσο καιρό χρειάστηκα για να μάθω τη γλώσσα, αλλά με ενδιαφέρει μόνο ότι έμαθα ισπανικά. Ας θυμηθούμε πάλι τα δύο από τα παραδείγματα που είδαμε. Εχθές, όλη την ημέρα διάβαζα. Εχθές, τηλεφώνησα στον Δημήτρη. Και στα δύο παραδείγματα έχουμε το επίρρημα εχθές. Όταν όμως πρέπει να χρησιμοποιήσουμε παρατατικό, έχουμε πάντα και μία άλλη φράση που δείχνει διάρκεια. Λέμε εδώ όλη την ημέρα. Αν έχουμε μόνο το επίρρημα εχθές, χρησιμοποιούμε αόριστο. Εχθές διάβασα τα μαθήματά μου. Έχουμε αόριστο. Εχθές όλο το πρωί διάβαζα
τα μαθήματά μου. Εδώ έχουμε παρατατικό. Πάμε τώρα σε μία άλλη περίπτωση. Τον παρατατικό χρησιμοποιούμε επίσης για να πούμε τι κάναμε μία συγκεκριμένη ώρα στο παρελθόν. Όμως, για να πούμε τι κάναμε μία συγκεκριμένη ώρα στο παρελθόν, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και αόριστο. Σε αυτή την περίπτωση, ο χρόνος που θα επιλέξουμε εξαρτάται από τη σημασία της πρότασης. Για παράδειγμα, εχθές στις 10 το βράδυ συνάντησα τη Μαρία στο πάρκο. Χρησιμοποιούμε αόριστο γιατί έχουμε μία πράξη που έγινε μία φορά, εχθές στις 10 το βράδυ, και δεν είχε διάρκεια. Από την άλλη λέμε, εχθές στις 10 το βράδυ ήμουν στο σπίτι μου με τη Μαρία και βλέπαμε ταινία. Σε αυτή την περίπτωση με ενδιαφέρει να τονίσω τι έκανα εχθές το βράδυ στις 10. Ένα άλλο σημείο που θέλω να τονίσω, γιατί δυσκολεύει τους περισσότερους, επειδή διαφέρει από τα αγγλικά, είναι αυτό με τις ξένες γλώσσες. Μετακόμισα στην Ισπανία το 2005. Όταν ήρθα εδώ, δεν μιλούσα ισπανικά. Στα ελληνικά λέμε «When I came here, I wasn't speaking Spanish» και όχι «I didn't speak Spanish». Βλέπουμε ότι τα άλλα ρήματα είναι στον αόριστο. Μετακόμισα, ήρθα, όμως το ρήμα «μιλάω» είναι στον παρατατικό, επειδή προφανώς δεν εννοώ ότι δεν μιλούσα τη γλώσσα τη στιγμή που έφτασα στην Ισπανία, αλλά τον πρώτο καιρό που ήμουν στην Ισπανία. Ίσως όλον τον πρώτο μήνα, όλον τον πρώτο χρόνο. Το ίδιο φυσικά ισχύει και σε άλλα παραδείγματα που δεν σχετίζονται με τις ξένες γλώσσες. Όταν ήρθα στην Ισπανία, δεν γνώριζα κανέναν. Το ρήμα γνωρίζω είναι στον παρατατικό, γιατί εννοώ ότι το πρώτο διάστημα που ήμουν στην Ισπανία δεν γνώριζα κανέναν και όχι την πρώτη στιγμή που έφτασα. Όπως είδαμε στα παραπάνω παραδείγματα, συχνά σε μία πρόταση έχουμε δύο ρήματα και συχνά είναι και τα δύο ρήματα στον παρατατικό. Άλλες φορές είναι και τα δύο ρήματα στον αόριστο ή μπορεί να είναι το ένα ρήμα στον παρατατικό και το άλλο στον αόριστο. Ας δούμε μερικά ακόμη παραδείγματα και μετά θα κάνουμε μία άσκηση. Με τη λέξη ενώ μπορούμε είτε να βάλουμε και τα δύο ρήματα στον παρατατικό, είτε να βάλουμε το ένα ρήμα στον παρατατικό και το άλλο στον αόριστο. Ενώ εγώ διάβαζα, ο αδερφός μου έβλεπε τηλεόραση. Και οι δύο πράξεις γίνονται ταυτόχρονα και έχουν διάρκεια. Όμως, ενώ έτρωγα, χτύπησε το τηλέφωνο. Η πρώτη πράξη είχε διάρκεια, έτρωγα, και για μία στιγμή έγινε κάτι άλλο που δεν είχε διάρκεια. Δηλαδή, χτύπησε το τηλέφωνο. Όταν έχουμε στην πρότασή μας τη φράση «όση ώρα»,
θα βάλουμε και τα δύο ρήματα στον παρατατικό, γιατί οι δύο πράξεις συνέβαιναν ταυτόχρονα και είχαν και οι δύο διάρκεια. Όση ώρα μαγείρευα, ο άντρας μου έπλαινε τα πιάτα. Πάμε τώρα να κάνουμε και μία άσκηση για να δούμε αν θυμόμαστε όσα μάθαμε. Η Μαρία και η Δήμητρα συχνά όταν ήταν μικρές. Πρόκειται για κάτι που τα δύο κορίτσια έκαναν συχνά στο παρελθόν. Άρα θα χρησιμοποιήσουμε παρατατικό. Η Μαρία και η Δήμητρα ταξίδευαν συχνά όταν ήταν μικρές. Όλα αυτά τα χρόνια δεν αλκοόλ. Για πρώτη φορά εχθές. Στην πρώτη πρόταση μιλάμε για κάτι που δεν έκανα για πολλά χρόνια και στη δεύτερη πρόταση για κάτι που έκανα πρώτη φορά εχθές. Άρα, όλα αυτά τα χρόνια δεν έπινα αλκοόλ. Ήπια για πρώτη φορά εχθές. Επόμενο παράδειγμα. Όση ώρα εγώ, η μαμά μου, το μπάνιο. Έχουμε δύο πράξεις που γίνονταν ταυτόχρονα και είχαν διάρκεια. Άρα θέλουμε παρατατικό. Επομένως, όση ώρα εγώ σιδέρωνα, η μαμά μου καθάριζε το μπάνιο. Παλιά η Κατερίνα μου συνέχεια, τώρα δεν με παίρνει ποτέ. Έχουμε μία πράξη που γινόταν συνέχεια στο παρελθόν, άρα θέλουμε παρατατικό. Δηλαδή, παλιά η Κατερίνα μου τηλεφωνούσε συνέχεια, τώρα δεν με παίρνει ποτέ. Ενώ στη δουλειά μου, το αυτοκίνητό μου, η πρώτη πράξη έχει διάρκεια, ενώ η δεύτερη όχι. Άρα το πρώτο ρήμα θα βάλω στον παρατατικό και το δεύτερο στον αόριστο. Ενώ πήγαινα στη δουλειά μου, χάλασε το αυτοκίνητό μου. Επόμενο παράδειγμα. Εχθές το βράδυ στις 10 ακριβώς, τον γείτονά μου με την κόρη του έξω από την πολυκατοικία. Μιλάω για κάτι που έγινε εχθές σε μία συγκεκριμένη ώρα και δεν είχε διάρκεια. Άρα θα βάλω το ρήμα στον αόριστο. Εχθές το βράδυ στις 10 ακριβώς είδα τον γείτονά μου με την κόρη του έξω από την πολυκατοικία. Εχθές το βράδυ στις 10 ηλεκτρονικά παιχνίδια με την αδερφή μου. Πάλι μιλάω για κάτι που έγινε μία συγκεκριμένη στιγμή, αλλά αυτή τη φορά είχε διάρκεια. Άρα θα βάλω το ρήμα στον παρατατικό. Εχθές το βράδυ στις 10 έπαιζα ηλεκτρονικά παιχνίδια με την αδερφή μου. Και εδώ τελειώνει το σημερινό βίντεο. Εάν σου άρεσε, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like και εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσεις τα επόμενα μαθήματα. Εάν ακόμη έχεις απορίες, μην διστάσεις να τις γράψεις στα σχόλια. Εμείς θα τα πούμε πολύ σύντομα. Γεια σας!